Σύντροφοι, την ώρα που η πανδημία φαίνεται να έχει μπει σε ύφεση, χωρίς η μελλοντική της εξέλιξη βέβαια να είναι δεδομένη, γίνεται προσπάθεια να καλλιεργηθεί ένα κλίμα εφησυχασμού και ηρεμίας. Τα δύσκολα πέρασαν για την κυβέρνηση, προτεραιότητα τώρα έχουν τα γνωστά τουριστικά πρωτόκολλα. Η έκδοση του Τμήματος Υγείας Πρόνοιας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας έρχεται λοιπόν να ταράξει αυτή την ηρεμία, αφού όχι μόνο περιγράφει τις άμεσες και έμεσες επιπτώσεις της πανδημίας, αλλά και εξηγεί με επιστημονικό τρόπο το λόγο για τον οποίο ζήσαμε όσα ζήσαμε. Ήταν τελικά όλα αυτά αναπόφευκτα? Είμαστε εν έτη 2022 έρμεα της φύσης? Αν ανατρέξει κανείς κραυγές αγωνίας των υγειονομικών αλλά και άλλων επιστημόνων μετά το τέλος του πρώτου επιδημικού κύματος στην Ελλάδα για όσα θα βιώναμε στο επόμενο επιδημικό κύμα, εύκολα γίνεται κατανοητό ότι η πανδημία μας βρήκε απροετοίμαστους, όχι γιατί ήταν ένα ανεξέλεγκτο φυσικό φαινόμενο, αλλά από πολιτική επιλογή. Εγώ, από τη θέση μου ως αναπληρωτή καθηγητή παθολογίας συστατικής θεραπείας ιατρικής σχολής του ΕΚΠΑ, μπορώ να επιβεβαιώσω αυτό που το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας υπογράμμιζε καθημερινά. Την ανεπάρκεια των ήδη διαθέσιμων κλινών ΜΕΘ, την ανάγκη να ανοίξουν κι άλλες, την ανάγκη για επίταξη του ιδιωτικού τομέα. Το Υπουργείο Υγείας καφιόταν για το πόσες παραπάνω ΜΕΘ έχουμε σε σύγκριση με την προηγούμενη κατάσταση. Όμως το γεγονός, παραδείγματος χάρη, της εκβάθρων θεμελίωσης και λειτουργίας της νέας ΜΕΘ 50 κλινών στο νοσοκομείο Ισοντηρία σε διάστημα μόλις λίγων μηνών, δεν αποδεικνύει ότι η προηγούμενη ανεπάρκεια ήταν θέμα πολιτικής επιλογής και όχι κάποιας θυμικής εγχώριας αδυναμίας. Τα στοιχεία παρατίθεται και στην έκδοση είναι χαρακτηριστικά. Τα αναφέρουν και οι ίδιοι βέβαια. Πόσοι ασθενείς απεβίωσαν όταν ήταν διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ? Πόσες κλίνες ΜΕΘ λειτουργήσαν με λιπές συγκριτικά με τα διεθνή πρότυπα για τη λειτουργία των μονάδων και οριακά εκπαιδευμένο προσωπικό ίσα-ίσα για να βελτιωθούν τα νούμερα του Υπουργείου? Πώς να μην τρελαθείς όταν παλεύεις ώρες ατέλειωτες μέσα στη ΜΕΘ για να προσφέρεις τις υπηρεσίες σου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο σε όσο το δυνατό περισσότερους ασθενείς και από τον Πρωθυπουργό της χώρας να υποστηρίζεται αντίθετα ακόμα και με την κοινή λογική ότι δεν υπάρχουν στοιχεία που να επιβεβαιώνουν ότι οι διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ έχουν χειρότερη πρόγνωση? Ή όταν από το Υπουργείο εκφράζεται ικανοποίηση για το γεγονός ότι μόνο ένας στους τέσσερις που διασωληνώνονται εν τέλει χάνουν τη ζωή τους πριν καν μπουν στη ΜΕΘ? Αυτό που φάνηκε ξεκάθαρα από τα δύο αυτά χρόνια της πανδημίας είναι το γεγονός ότι όταν η υγεία αποτελεί εμπόρευμα, τότε όλα όσα ζήσαμε θα αποτελούν αναπόφευκτη συνέπεια. Είναι αποκαλυπτικά τα στοιχεία της έκδοσης για την επιλεκτική συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα, ο οποίος συνέχισε να θησαυρίζει από τη διαχείριση της πανδημίας και τη μετατροπή των δημόσιων νοσοκομείων σε νοσοκομεία μιας νόσου. Αυτή η τάση, μάλιστα, ήταν διεθνής. Ενδεικτικά αναφέρω μέσα από την έκδοση. Στην Αγγλία, το κράτος πλήρωσε 1,54 δισεκατομμύρια ευρώ μόνο το 2020 στον ιδιωτικό τομέα για τη συμβολή του στην αντιμετώπιση της πανδημίας. Στη Γερμανία, η μεγαλύτερη αλυσίδα ιδιωτικών νοσοκομείων, Έλιος, μόνο το 2020 είχε κέρδη 600 εκατομμύρια ευρώ. Στην Ιταλία, ο ιδιωτικός τομέας έλαβε αποζημίωση 240 εκατομμύρια ευρώ μόνο για το 2020. Αντίστοιχα, οι τεράστιες ελλείψεις που υπήρξαν και υπάρχουν σε προσωπικό και υλικοτεχνικές υποδομές οφείλονται στην αντιμετώπιση τους ως κόστος. Σαν να μην έφταναν αυτά, τώρα, μετά τα χειροκροτήματα, βιώνουμε μια νέα προσπάθεια να φορτωθούν στους εργαζόμενους των ΜΕΘ μια σειρά αρνητικών εξελίξεων. Από την απομόνωση αποκλειστικά της Candida Auris έως και το γενικότερο θέμα των ενδονοσοκομιακών λοιμόξεων στους ασθενείς των ΜΕΘ. Βλέπετε για τους χειροκροτητές του συστήματος, για τη μεγάλη διασπορά των λοιμόξεων από πολυανθεκτικά μικροβιακά στελέχη της ΜΕΘ. Δεν φταίει υποστελέχωση, η μη σταθερή δίκη προσωρινής απασχόλησης εργασία και η έλλειψη υποδομών, αλλά η υγειονομική. Για την Candida Auris δεν φταίει η έλλειψη προσωπικού και κατάλληλων χώρων, αλλά οι νοσηλευτές και οι καθαρίστριες που δεν τηρούν τους κανόνες υγιεινής. Εάν λοιπόν συνεχίσουμε σε αυτή τη λογική της εμπορευματοποίησης, θα πρέπει να αναμένουμε τα χειρότερα και για τους ασθενείς και για τους υγειονομικούς. Θεωρώ πως κάθε υγειονομικός πρέπει να πάρει στα χέρια του και να μελετήσει την έκδοση αυτή του Τμήματος Υγείας Πρόνοιας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ώστε να έχει ένα όπλο απέναντι στον ανορθολογισμό και την εργαλειοποίηση της επιστήμης προς όφελος του συστήματος που βιώνουμε σήμερα. Κάθε υγειονομικός πρέπει να προβληματιστεί στη βάση των στοιχείων και των αναλύσεων της έκδοσης για να βοηθήσει την ανατροπή
του συστήματος που ζούμε, το οποίο πετυχαίνει τους κερδοσκοπικούς στόχους του αποτυγχάνοντας καθημερινά με κόστος ανθρώπινες ζωές. Ευχαριστώ.